το σπαθί. Φέρτε το τε. Άντε γαμίση με λανιάλα, σε με γαμίση. Τρώγα μωρή καριόλα. Ναι, πάω προς το γαμίση. Πόση φορά. Έλα εδώ ρε μπάστα με πουλικό λοιπόν. Αναπνευστεί ένα μάσκα και δουλειά στη θάλασσα να βρεις το σπαθί. Γιατί αλλιώς θα στο δώσω μες στον κόλλο. Οριστό. Τράβω έτσι, καταλαβαίνεις γρήγορα μου φαίνεται. Λοιπόν, έτσι θα πάμε να πάρουμε το και θα πάω να πετάξει την πυραμίδα να πάμε σπίτι γιατί έχω αφήσει το μπάνιο ανοιχτό. Τι κοιτάτε ρε μόλικα, έχουμε δουλειά. Γαμώ το Θεό σας, στο διάλο, πουστικά. Άντε, να πετάξει την πυραμίδα. Να λιώσει η πουτάνα, να γίνει σαμουνί. Άντε ρε καμμένα, δεν σας είπα να φύγετε ψωρόσκυλα. Γαμώ το Θεό σας ανήμερα. Τι μέρα είναι σήμερα, Δευτέρα. Ζαμάτα την περαστική σας, είπα να γαμίσω και εσάς. Τι, όχι, θα σας γαμίσω ρε. Θα σας γαμίσω ότι έχετε δεν έχετε. Μπορεί να είμαι πρώτη, το χανάκι έχω από 2 μήνες να γαμίσω. Ποιος σε γάμα εσένα ρε παλιό αυτιά. Στο διάλογο. Την Διάννα θέλω να γαμίσω. Την Διάννα, μόνο την Διάννα. Τι να ουρίσετε ρε μαλακισμένα. Βγάλ τη μούνα έξω να σου γαμίσω. Λάκι λοιπόν, εντάξει, αν μου ξεσκίσει το μουναρέλι. Εγώ θα γαμηθώ με το ζυμαρό, όχι με σένα μπάσαμε. Όλε που στην τελειώσα τα προφυλακτικά του τώρα. Ειρήνη, παιδιά, ειρήνη. Ποιος σε γάμα εσένα ρε ψωρό. Έλα να πάω στο σπαθί, αρθούρε. Τώρα ήρθα, το πήρα. Ειρήνη, παιδιά, ειρήνη. Ειρήνη. Ρε φωλόγερα. Σιλβάν, κοίτα. Πέσει στα 4, γονάτισε κάτω, κάνει 3 φορές την προσευχή στον Ιούδα και έλα εδώ. Τι, όχι, θα σε γαμίσω ρε μουλε. Μη μου λες εμένα όχι. Ειρήνη, παιδιά, ειρήνη. Ρε γαμημένε γέρε, μας έχεις πρίξει τα αρχίδια ρε κολόγερα. Γαμώ τη θεία σου. Σε παρακαλώ, είναι ο πρώτος μου γαμπρός, είναι σόγαμπρος στο σπίτι μου. Ρε γέρε, την όρεξη σου έχω. Βγάλει το σκασμό ρε. Εγώ θέλω να γαμηθώ με τον Σιλβάν, τελείωσε. Άντε πια. Ρε Διάννα. Εντάξει λοιπόν, φύγε μικρές, θα σε αφήσουμε να με γαμίσεις. Εντάξει, άντε, σου κάνω τη χάρη πάλι. Αλλά πάνω την κάνω εγώ να γαμίσω καμιά αρκούδα εκεί τριγύρω εδώ. Άντε γεια. Τι κοιτάς μωρή Διάννα. Το κολαράκι μου.